Στο δυτικότερο άκρο της Μακεδονίας, στο ψηλότερο κατοικημένο σημείο, συναντάς τον Πεντάλοφο, ένα χωριό με εντυπωσιακό φυσικό κάλος και θαυμαστή τοπική αρχιτεκτονική, έργο των χεριών των Κουδαραίων, των περιονίμων μαστόρων της Πέτρας. Το Ζουμπάνι, όπως λεγόταν παλιότερα, άρχισε να ιδρύεται γύρω στο 1620 από τη σταδιακή προσέλευση των κατοίκων των μικρών περιφερειακών οικισμών, όπως ο Τσέρος, η Φτέρη, η Κουρίνα, το Παλιοκριμίνι κλπ. Μπαίνοντας στο χωριό από οποιαδήποτε είσοδό του, το μάτι πέφτει πρώτα στον κάτω Μαχαλά, που εκτείνεται στους πρόποδες ενός βραχώδους όγκου που λέγεται Γκραντίσκα, δηλαδή οχυρό από τη μορφή του, αλλά και από πιθανή τέτοια χρήση του στο παρελθόν, όπως μαρτυρούν τα πολλά σχετικά ευρήματα, που τα παλιότερα ανάγονται στην εποχή των αρχαίων Μακεδόνων, όταν η περιοχή ονομάζονταν Νότια Ορεστίδα. Τα ζουμπανιώτικα σπίτια έχουν μια εντυπωσιακή ομοιογένεια και μια αισθητική λιτότητα που τα κάνει ακόμα πιο θαυμαστά. Χαρακτηριστικά δείγματα της τοπικής αρχιτεκτονικής είναι τα αγκονάρια με την πελεκητή ορθογώνια πέτρα που καταλήγουν στην ανάγλυφη πλάκα με το σταυρό και την ημερομηνία αποπεράτωσης, τα παράθυρα με τα καμαρολίθια και το τσόσι, ένα ξυλόχτιστο τμήμα με παράθυρα που εξέχει από την κάθετη επιφάνεια του τοίχου στην πρόσωψη του δευτέρου ορόφου. Η καμάρα είναι ένα από τα πιο περίτεχνα και δύσκολα είδη χτισήματος, καθώς απαιτεί ρητό υπολογισμό, ώστε όταν μπει η τελευταία τριγωνική πέτρα στο κέντρο της, που λέγεται κλειδί, να μην πέσει, αλλά να στεριώσει το κατασκεύασμα, σφίγγοντας τις πέτρες με το βάρος του. Τα διπλά τζάκια είναι μια άλλη ιδιαιτερότητα, με σκοπό την ομαλή έξοδο του καπνού όταν φυσά αέρας. Εκτός από τα χρονολογικά σήμαντρα, συναντούμε συχνά κι άλλα διακοσμητικά ή τεχνικά στοιχεία, όπως ο μαστός και ο πέτρινος νεροχύτης. Το σπουδαιότερο ιστορικό μνημείο του χωριού είναι ο Άγιος Αχίλιος, μια μεταβυζαντινή τρίκλητη βασιλική που συνδυάζει τα καλύτερα δείγματα της τοπικής αρχιτεκτονικής με εκείνα της εικονογραφικής σχολής που αναπτύχθηκε στους χιονιάδες της Υπήρου. Το καμπαναριό, με το στρωτό χτίσιμό του, που καταλήγει στα θολωτά παράθυρα και στη βαθύφωνη καμπάνα, είναι ένα περίοπτο σημείο από όπου μπορείς να δεις το άτεχνο κάλος των βουνών, αλλά και την εντεχνότητα της πλακόστρωσης της στέγης, που σε προετοιμάζει για τον εικαστικό πλούτο του εσωτερικού της. Οι χιονιαδίτες ζωγράφοι αποτελούν την πιο ευδιάκριτη μανιεριστική τάση της αγιογραφίας των νεωτέρων χρόνων, καθώς συνδυάζουν στα έργα τους τα τυπικά βυζαντινά είδη με τη μορφική απλότητα και τον αφελή διδακτισμό της λαϊκής τέχνης, τεχνοτροπία παρόμοια με αυτήν που ονομάζεται διεθνώς λαϊκός εξπρεσιονισμός. Η εκφραστική αυτή τάση φτάνει μέχρι την πιστή αναπαράσταση σκηνών βίας, αλλά δεν της λείπει και ο φιλοσοφικός στοχασμός, όπως δείχνει η εικόνα του Αγίου Σισόη, που κοιτάζει σκεπτικός το σκελετό του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ούτε οι σκηνές πανηγυρισμών εν την πάνω και χορό, που αναπαράγουν και την εύθυμη όψη της ζωής. Μια πιο ρεαλιστική τάση, σαν αυτή της κριτικής σχολής, οδηγεί στην ανάγλυφη κατασκευή των φωτοστεφάνων των μορφών που βρίσκονται στους δύο πλευρικούς τοίχους, προσθέτοντας και ένα στοιχείο γλυπτικής στην εικόνα.
Η πολυκαιρία και η καπνή των κεριών έδωσαν μια μουντή όψη στις τοιχογραφίες του ιερού, αλλά ο καθαρισμός μερικών από αυτές αποκάλυψε έναν πολύ ζωηρό χρωματισμό από κάτω. Οι παραστάσεις του ιερού ανήκουν σε μια ιδιαίτερη μορφική κατηγορία, καθώς έχουν τον έντονο και πολυπίκυλο συνδυασμό χρωμάτων που φανερώνεται στα έργα της Μακεδονικής σχολής. Στον Άρθικα, που αποτελούσε και αμυντικό χώρο, όπως δείχνει η πολεμίστρα, η λιτή τοιχογραφία προσπαθεί να δώσει μια σύνοψη του κόσμου, ιστορώντας τα δεινά της κόλασης, όπου καίγεται η πόρνη και βασανίζονται με τα εργαλεία που χρησιμοποίησαν ανέντιμα ο παραβλακιστής, ο παραζυγιαστής, ο παραμιλωνάς, σε μια γραμμική αναπαράσταση δύο διαστάσεων, υπενθυμίζοντας ταυτόχρονα την καταγωγή του ανθρώπου από τον παράδεισο, τη δύναμη των φυσικών στοιχείων, τη ματαιότητα της επίγειας εξουσίας που την εκπροσωπούν 4 μεγάλοι κοσμοκράτορες, Έλληνες και Πέρσες, σε αντίθεση με την αυθαρτότητα του πνεύματος και την πλήρη απόδοση δικαιοσύνης στη Δευτέρα Παρουσία. Με τους Αγίους να μάχονται ασταμάτητα το κακό, που εχμαλωτίζει στη θηλιά του τους ανθρώπους και φέρνει την οργή του Παντοκράτορα που καταβυθίζει τους αμαρτωλούς στην Άβυσσο. Το ξυλόγλυπτο μέρος του ναού είναι εξίσου έντεχνο. Η επικεντρωμένη στη λεπτομέρεια αυτή τέχνη αναδεικνύεται κυρίως στο τέμπλο, που είναι κεντυμένο υπομονετικά σε όλη την επιφάνειά του, με εκατοντάδες συμβολικές μορφές γεννημένες από όλο το φάσμα της φύσης αλλά και της μεταφυσικής. Άνθρωποι, πουλιά και λιοντάρια συγκατοικούν σε ένα δάσος ξύλινης βλάστησης πάνω στο τόξο που διακοσμεί μια από τις εικόνες που βρίσκονται δίπλα στην ωραία πύλη. Πάνω από τη μετοπική εικονοστοιχεία, μια σειρά από παράξενα πουλιά που το ένα κρατά στο ράμφος του καρπό και το διπλανό του το έχει άδειο, δίνουν την αφορμή μιας υπενικτικής αναφοράς στην ανισότητα της ζωής. Η εικόνα του κάτω μαχαλά ολοκληρώνεται με το μέγα και το κάτω πηγάδι, που είναι οι βασικές πηγές κοινής χρήσης. Απ' την άλλη μεριά βρίσκεται ο πάνω μαχαλάς, συγκεντρωμένος γύρω από την εκκλησία του Αϊγιώργη με την περίτεχνη στέγη, την είσοδο με τους σκαλιστούς μονολίθους και στην κορυφή του ιερού τους φεγγίτες σε σχήμα ημισελήνου. Το τμήμα αυτό του χωριού που δεν φαίνεται με την πρώτη ματιά έχει την ίδια αρχιτεκτονική στιβαρότητα και ένα ιδιαίτερο φυσικό κάλος, καθώς βρίσκεται πιο κοντά στη δασόδη περιοχή. Στη μία πλευρά του δεσπόζει ένα επιβλητικό βραχώδες ύψωμα του κόρακα η φωλιά που ορίζει μορφολογικά το τοπίο.
Απέναντί του βρίσκεται το ρουμάνι, ένα μέρος κατάφυτο από οξιές και έλατα, ενώ στα χαμηλότερα τμήματά του ευδοκιμεί η καστανιά, το κυριότερο παραγωγικό δέντρο του τόπου. Στους πρόποδες του κυλά ένα μικρό ποτάμι, τα Κουτσομίλια, που αρδεύει και ζωογονεί τη γύρω περιοχή. Ο Αϊθανάσης, δείγμα της επιμελημένης τεχνικής των μαστόρων των νεωτέρων χρόνων, είναι ο λειτουργικός ναός του χωριού και το πιο φωτογραφημένο σημείο του, καθώς την πρόσωψη του ιερού τη χρησιμοποιούσε συχνά για φόντο ο φωτογράφος του χωριού Αχιλλέας Βούλιας. Δίπλα του βρίσκεται η μαθητική εστία που φιλοξενεί δωρεάν τα παιδιά που έρχονται από άλλα μέρη για να φοιτήσουν στο Λύκειο και τους θερινούς μήνες διατίθεται για κοινωνικό τουρισμό. Στον ίδιο χώρο βρίσκεται ο Αδριάντας του Μάστορα, που ανοίγει ο πολιτιστικός σύλλογος, και στο παραπλήσιο πάρκο η γυναίκα της Πίνδου και η πρωτομή του Αλεξάνδρου Καρούτα, που με δαπάνη του χτίστηκε το γυμνάσιο, που αποτέλεσε ζωτικό κύτταρο της τοπικής δραστηριότητας για πολλές δεκαετίες και σήμερα έχει ανακηρυχθεί διαπολιτισμικό, καθώς συγκεντρώνει μέσα του πολλούς μαθητές από τις γύρω βαλκανικές χώρες. Απέναντί του το δημοτικό σχολείο, που χτίστηκε στη θέση του παλιού με τα περίτεχνα προπήλαια που κάηκε από τους Γερμανούς και που συγκέντρωνε κάποτε έναν μεγάλο αριθμό μαθητών και δασκάλων. Το γήπεδο του σχολείου, το κλειστό γυμναστήριο δίπλα του με τον πλήρη εξοπλισμό και το καινούριο γήπεδο σε μια κατάφυτη τοποθεσία, σε συνδυασμό με το κατάλληλο υψόμετρο, αποτελούν ιδανικές συνθήκες για την προετοιμασία αθλητικών ομάδων που μπορούν να φιλοξενηθούν στην εστία το καλοκαίρι, ενώ για όλη τη διάρκεια του χρόνου υπάρχει το ξενοδοχείο Πίνδος και 2 ξενώνες. Ένας ιδιωτικός στην ανατολική είσοδο του χωριού, που συνδυάζεται με ταβέρνα, και ο κοινοτικός στη δυτική είσοδο, εγκατεστημένος στο περίτεχνο σπίτι του Κατσαδήμου, που δωρήθηκε στην κοινότητα και αποτελεί δείγμα εντεχνότητας με τα κεντημένα τζάκια του, καθώς σε αυτό το τμήμα της εσωτερικής διακόσμησης οι μαστόροι αφιέρωναν το καλύτερο μέρος του εαυτού τους, σκαλίζοντας με υπομονή την πέτρα και αποτυπώνοντας πάνω της μια τέχνη πολλών γενεών.